επιλέγουν περισσότερο το μαύρο χρώμα, επιλέγουν περισσότερο τη δαντέλα ή το σατένσα ύφασμα, αλλά παρόλα αυτά θέλουν να είναι πολύ γοητευτικές, άκρως θηλυκές. Τους αρέσει να εντυπωσιάζουν. Εδώ βλέπουμε τις τεχνικές που δείχνουν μέσα στο βιβλίο αλλά και στο step by step, στο book. Και πάλι μπορείτε να πάτε πάνω στο παραθυράκι δεξιά, να κλικάρετε ώστε να μεγεθυνθεί η εικόνα και να μπορέσετε να δείτε περισσότερες λεπτομέρειες. Οι αποχρώσεις εδώ που χρησιμοποιούνται είναι πιο γήινες, σε σοκολά και μπορεί να έχουν μικρές πινελιές σε χάρκινο ή κόκκινο, αλλά όχι πάλι κάτι κεντρικό. Τα μαλλιά είναι πιο μακριά και κυρίως προτιμούν τα σγουρά ή ελαφρώς παστά. Και εδώ θα δούμε ότι δεν τονίζουν ιδιαίτερα πλέον όλο το πρόσωπο, δηλαδή δεν βάφουν και μάτια και χείλη. Σε κάποιες θα δούμε ότι είναι βαμμένο όλο το πρόσωπο, αλλά τονίζουν περισσότερο τα μάτια. Εδώ βλέπουμε ότι τονίζει τα χείλη της. Ναι, θέλει να σαγηνεύσει, αλλά όχι πάρα πολύ βαμμένη. Εδώ τονίζει τα μάτια της. Ίσως με ένα eyeliner, μια μάσκαρα, λίγο ρούζ. Και τα μάτια μας πολύ έντονα και αρκετό ρούζ. Ελαφρώς παστά, όπως είπαμε. Πιο μακριά μαλλιά. Πιάνουμε τα μαλλιά επιμελώς ατιμέλητα. Εδώ σας δείχνει και ένα σε κοντό, αλλά και πάλι μαζεμένο. Δεν θα δούμε τα παλιότερα σινιόν που συναντούσαμε ή τα άκρως αυστηρά μαζεμένα μαλλιά. Ακόμα και ένα περίεργο σινιόν ή μάζαμα να κάνουμε στα μαλλιά θα του σπάσουν λίγο την υφή τηλεία, να του δώσουν λίγο μια πιο άγρια υφή. Δεν ξέρω αν το διαπιστώνετε ότι υπάρχουν κάποια τριχάκια τα οποία ξεφεύγουν. Δεν είναι τόσο καλογιαλισμένο. Ή κάτω, μακριά, αλλά πάλι με ένα σπάσιμο. Ποτέ το ίσιο, το εντελώς λίγο που είχαμε δει. Cool handles. Το μαλλί της κοπέλας είναι φυσικό. Ξεκινάμε λίγο πιο σκούρο και καταλήγουμε να είναι ανοιχτό. Εδώ δεν έχει επένδυ προϊόν για να ξανοίξει τα μαλλιά της. Είναι έτσι. Δεν έχω επένδυ εγώ με μια ξανθιστική βαφή, με σκόνη ξανοίγματος ή με μια οποιαδήποτε βαφή, που σημαίνει ότι ανοίγουν φυσικά από τον ήλιο. Το χρώμα που βγάζει ποιο είναι? Το έτσι. Δεν θέλω να μου πεις ύψος τόνου, θέλω να μου πεις την απόχρωση. Τι απόχρωση σου δίνει, τι έχει, σου δίνει ψυχρού χρώματος, σου δίνει ζεστό. Που σημαίνει ότι αν πάω να ανοίξω τα μαλλιά της Χριστίνας και σταματήσω μόνο στο ύψος τόνου και πω «Α, η Χριστίνα είναι ένα εξάρι», 5,5 με 6, που είναι 6, είσαι ανοιχτή, δεν είσαι. Λοιπόν, είναι ένα εξάρι και πάω να το ανοίξω και δεν δω τι μπορεί να κρύβει αυτό το μαλλί και θα πω εξάρι, οι ξανθιστικές βαφές μου ανοίγουν 4 με 5 τόνους, η Cinemax μου λέει ότι ιδανικό ύψος τόνους είναι το 6, έτσι μας λέει η Cinemax, κάθεσαι εδώ ακόμα. Μας λέει λοιπόν ότι αν το φυσικό μαλλί είναι εξάρι και χρησιμοποιήσω αυτή την απόχρωση, θα μου βγει έτσι. Η Cinemax μου λέει ότι αν το φυσικό το μαλλί είναι εξάρι και χρησιμοποιήσω αυτή την απόχρωση, θα μου βγει έτσι. Και αν είναι και εύκολο το μαλλί, έτσι, γιατί για να βγει έτσι πρέπει να είναι εξάρι, εύκολο και ψυχρό. Εγώ λοιπόν βλέπω ότι είναι εξάρι, το μαλλί εύκολο, δεν είναι ούτε πάρα πολύ χοντρό, ούτε λεπτό, θα μου ανοίξει υγιή μαλλί και δεν βλέπω την κατεύθυνση που έχει το μαλλί της που μου το δείχνει. Επομένως, εγώ της βάζω το χιλιάρι, που το χιλιάρι δεν έχει κάτι ψυχρό για να μου κάνει εξουδετερώση αυτού που θα μου βγάλει στην επιφάνεια. Και ποιο είναι αυτό το χρώμα που θα μου βγάλει, ξανοίγοντας? Χρυσό. Με αποτέλεσμα η Χριστίνα, αντί να βγει έτσι, να βγει κίτρινη. Λοιπόν, είπαμε ύψος τόνου και απόχρωση των φυσικών μαλλιών, όχι απόχρωση των βαμμένων μαλλιών. Πάντα, μα πάντα προσέχω, θέλεις να γράψεις. Πάντα, μα πάντα προσέχω πού βρίσκεται το ύψος τόνου της πελάτησάς μου και τι κρυμμένο χρηστικό ρεφλέ μπορεί να μου βάλει στην επιφάνεια. Δεν είναι πάντα σίγουρο ότι το καταλαβαίνετε. Τη Χριστίνα τα μαλλιά μου ξανάρχεται από τον ήλιο. Εμένα τα μαλλιά μου μπορεί να είναι πολύ σκούρα. Και
και να μην ανοίγουν ή να είναι χειμώνας, να τα έχω κόψει και να φαίνονται μαύρα. Θα πρέπει να κάνω ένα χώρισμα, να σηκώσω ελαφρώς τα μαλλιά και να δω τι μπορεί να μου βγάζει σαν απόκρουση από μέσα. Έχετε παρατηρήσει πολλές φορές ότι υπάρχουν κάποια φυσικά μαλλιά, τα οποία αν κάνετε χώρισμα για να δείτε το ύψος τόνου που βρίσκονται, έχουν κάποιες τρίχες οι οποίες ξεκινάνε και είναι χάλκινες από τη ρίζα. Το έχετε δει? Που σημαίνει ότι αυτό το μαλλί μπορεί να είναι πολύ ανοιχτό σε ύψος τόνου, να είναι στο 7, αλλά αν εγώ δεν δω ότι θα βγάλει χάλκινο, να μου το βγάλει στην επιφάνεια. Καλωσορίσαμε τα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών Unique Hair στην Ακαδημία της Schwarzkopf Professional στην Ελλάδα, για να τους ενημερώσουμε για τα νέα που τρέχουν για την κολεξιόν φθινόπωρο χειμώνα 2012-2013, όπου μετά ό,τι είδανε σε θεωρία θα τα δουλέψουν σε πρακτική. Σαφέστατα είναι ένα κέντρο ελευθέρων σπουδών που τα παιδιά του είναι πλήρως καταρτισμένα και στις γνώσεις τους τις θεωρητικές αλλά και τις πρακτικές. Αυτό φυσικά ευχαριστοποιεί και εμάς, αλλά σίγουρα μας κάνει να νιώθουμε και καλύτερα, γιατί νιώθουμε και ασφάλεια όταν δουλεύουν σε πρακτική όλες τις τεχνικές. Τα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών Unique Hair συνεργάζονται πολύ άμεσα με την Schwarzkopf Professional. Έρχονται συνέχεια στο χώρο μας για να ενημερωθούν. Κάθε φορά που βγαίνουν νέα προϊόντα από τη Schwarzkopf, τους ενημερώνουμε και εμείς, αλλά και οι ίδιοι ενδιαφέρονται. Η Schwarzkopf Professional είναι πάντα κοντά στους συναδέλφους που θέλουν μια καλύτερη εξέλιξη στη δουλειά τους, αλλά και καλύτερη γνώση των προϊόντων. Έχουμε πολλά καινοτομικά προϊόντα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν τους συναδέλφους να λύσουν οποιοδήποτε πρόβλημα αντιμετωπίζουν, είτε σε χρώμα, είτε σε περιποίηση, είτε και σε styling. Ωραία, έχουμε σήμερα τη μεγάλη χαρά να είναι εδώ πέρα η Σχολή Ελευθέρων Σπουδών, που ενημερωθήκανε για την τάση μόδας φθινόπωρο χειμώνα, που η Schwarzkopf είναι από πρώτο χέρι για την τάση μόδας φθινόπωρο χειμώνα, που έχει στο 100 μια γνώμη τεκμηριωμένη. Οι μαθητές εδώ πέρα που έχουν έρθει σήμερα είναι αρκετά ευχάριστοι, ενημερωμένοι, τους αρέσει αυτό που κάνει, πολύ σημαντικό κιόλας, και αυτό είναι πάρα πολύ καλό και για τη δουλειά τους, αλλά κυρίως και για μας. Και η Ακαδημία πραγματικά προσφέρει αυτό το πράγμα που θέλουν, δηλαδή, οι μαθητές να μάθουν. Είναι δηλαδή μια σχολή που μπορεί να μάθει. Γι' αυτό ακριβώς κιόλας λέγεται η Ακαδημία μας Ask. Δηλαδή μέσα από αυτό το λογότυπο, το λογοπαίδιο, τέλος πάντων, το Ask, είναι ώστε να ρωτάς και να μάθεις. Αυτός είναι ο τρόπος της Ακαδημίας μας. Και δόξα τω Θεώ, τα παιδιά το έχουν καταλάβει αυτό και το εκμεταλλεύονται στο 100. Ήρθαμε σήμερα στη Schwarzkopf, τα κεντρικά εδώ πέρα της Αθήνας. Κάναμε τη θεωρία μας, κάναμε την πρακτική. Μας εξήγησαν πολλά πράγματα για τις βαφές, νέες τάσεις της μόδας, σε ρούχα, σε αξεσουάρ, σε μαλλιά πάνω απ' όλα, χρώματα, κουρέματα, σχέδια. Μας τα είπαν πάρα πολύ ωραία, μείναμε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Καινούργιες προτάσεις, μπορούμε να τις δώσουμε κι εμείς, να τις κάνουμε σαν εναλλακτικές λύσεις στις κυρίες μας, να μην είναι όπως βγαίνουν στις πασαρέλες, να είναι ακόμα πιο ωραίες, να μπορούν να τα κάνουν. Κάναμε την πρακτική μας, τελειώσαμε, σούπερ όλα, εξαιρετικά. Θα πάμε στο λουτράκι τώρα για να μας απονείμουν τα βραβεία μας, τα φυλάδια μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τα εργαστήρια ελευθέρων σπουδών Unique Hair. Έχουμε έρθει σήμερα εδώ στην Ακαδημία της Schwarzkopf. Έχουμε δει τις νέες τάσεις της μόδας, ιδιαίτερα στα μαλλιά, σε ρούχα και άλλα είδη. Έχουμε δει πολύ ωραίες προτάσεις και ευχόμαστε να ξαναγίνει ένα τέτοιο σεμινάριο. Έχουμε μείνει πολύ ικανοποιημένοι και ευχαριστημένοι. Για άλλη μια φορά βρισκόμαστε στην Ακαδημία της Schwarzkopf, τώρα το καλοκαίρι. Είναι το τέταρτο σε σειρά σεμινάριο που φέρνουμε τα παιδιά για μεγαλύτερη ενημέρωση. Είναι ένα σεμινάριο μετεκπαίδευσης. Το συγκεκριμένο που γίνεται σήμερα, που πραγματοποιείται σήμερα, είναι τεχνικές χρωμάτων, απορίες παιδιών πάνω σε δύσκολες περιπτώσεις, πάνω στις βαφές, σε διάφορες τεχνικές όπως αντάβιες, διχρωμίες, για να είναι τα παιδιά να πάρουν όλα τα εφόδια όταν αργότερα στο επαγγελματικό τους μέλλον θα αντιμετωπίσουν διάφορους προβληματισμούς πάνω στις βαφές. Θέλουμε πάντα τα παιδιά μας να είναι ενήμερα για όλες τις εξελίξεις, ό,τι αφορά σε χρώμα, βαφή και όλες τις τεχνικές χρωμάτων. Μετά το τέλος της σημερινής ημέρας, τα παιδιά θα αποκτήσουν
και το δίπλωμά τους, έτσι, είτε από το έξτρα σεμινάριο που γίνεται για τα άκρα, είτε από το σεμινάριο που αφορά την κομματική για την τεχνική χρώματος. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους σπουδαστές μας, να ευχηθώ καλό καλοκαίρι και σας περιμένουμε την καινούρια χρονιά με καινούριες τεχνικές, νέες μεθόδους και όλες τις εξελίξεις της μόδας στην ομορφιά. Να καλέσω μαζί μου κυρία Παπαγεωργίου Πέννη.